Από την έναρξη της λειτουργίας της μέχρι και σήμερα, η Αβίν είναι προσανατολισμένη πιστά και σταθερά σε μια ανθρωποκεντρική φιλοσοφία όπου πρωταγωνιστούν το ήθος, η συνέπεια και ο σεβασμός προς τον άνθρωπο. Επιπλέον των κανονισμών που διέπονται από την ελληνική και ευρωπαϊκή νομοθεσία, η Αβίν εφαρμόζει και τηρεί με συνέπεια σύγχρονες μεθόδους για την επίτευξη της μέγιστης ασφάλειας, την αποφυγή ατυχημάτων και την προστασία του περιβάλλοντος. Ειδικότερα για τους οδηγούς των βιτιοφόρων οχημάτων, αναπτύσσει και εφαρμόζει εξειδικευμένα προγράμματα εκπαίδευσης στην οδική ασφάλεια, όπως την αμυντική και οικονομική οδήγηση, το Anti-Skid Anti-Rollover και επίσης το πρόγραμμα Safe Pass που εξασφαλίζει την καλή λειτουργία των οχημάτων μέσα από τεχνικούς ελέγχους. Στην Αβίν προσβλέπουμε σε μια συνολική αλλαγή κουλτούρας σχετικά με τα θέματα ασφάλειας με στόχο την εξάλειψη των ατυχημάτων. Χρειάζεται όμως την συμμετοχή όλων μας και να εφαρμόζουμε τους κανόνες καθημερινά και απαρέγκλιτα. Στα πλαίσια της συνεχούς προσπάθειας για τη μείωση των ατυχημάτων, δημιουργήθηκε και το εκπαιδευτικό αυτό βίντεο που πρόκειται να παρακολουθήσετε. Σας θυμίζουμε ότι το κάπνισμα και η χρήση κινητού τηλεφώνου απαγορεύονται σε όλους τους χώρους των εγκαταστάσεων, στους εξωτερικούς χώρους των πρατηρίων, όπως επίσης και μέσα ή κοντά σε βιτιοφόρο. Η ασφάλεια στην εργασία του οδηγού βιτιοφόρου. 10 χρυσοί κανόνες. Πρώτος κανόνας. Πραγματοποιούμε περιμετρικό έλεγχο του οχήματος. Το όχημα πρέπει να βρίσκεται πάντα σε κατάσταση καλής λειτουργίας και να έχουμε φροντίσει για τη σωστή συντήρησή του σύμφωνα με τις προδιαγραφές του κατασκευαστή. Ο ετήσιος έλεγχος του πετάλου είναι σημαντικός για όλα τα βαρέως τύπου οχήματα. Καθημερινά, πριν ξεκινήσουμε, είναι απαραίτητο να γίνεται ο περιμετρικός έλεγχος του οχήματος. Με τον περιμετρικό έλεγχό του μπορούμε να εντοπίσουμε φθορές ή διαρροές και να προλάβουμε απρόοπτες καταστάσεις. Ελέγχουμε ότι 1. Τα ελαστικά είναι σε καλή κατάσταση. 2. Δεν υπάρχουν σημάδια διαρροών κάτω από το αυτοκίνητο. 3. Τα φανάρια και τα φλας δεν είναι σπασμένα. 4. Δεν υπάρχουν ελλείψεις από μέρη του οχήματος που μπορεί να αφαιρέθηκαν το βράδυ στο χώρο στάθμευσής του, όπως καθρέφτες, πυροσβεστήρες, μάνικες, φανάρια, ανακλαστικά και τάκους. Δεύτερος κανόνας. Ανεβαίνουμε και κατεβαίνουμε με ασφάλεια από το όχημα. Εφαρμόζοντας τον σωστό τρόπο να ανεβαίνουμε και να κατεβαίνουμε από το όχημα, περιορίζουμε κινδύνους για τη σωματική μας υγεία και ακεραιότητα. Πάντα, όταν ανεβαίνουμε στο όχημά μας, εφαρμόζουμε τη στήριξη των 3 σημείων, δηλαδή στηρίζουμε το βάρος μας στο σκαλοπάτι και χρησιμοποιούμε την αριστερή και τη δεξιά λαβή του τράκτορα. Δεν παραλείπουμε σκαλοπάτια στη βιασύνη μας, γιατί καταπονούμε τα γόνατα και τη μέση μας και αυξάνουμε τις πιθανότητες για σοβαρό τραυματισμό από πτώση. Τρίτος κανόνας. Ελέγχουμε τις προειδοποιητικές ενδείξεις στο ταμπλό και τα έγγραφα οδηγού και οχήματος. αισθητήρες και άλλα συστήματα ελέγχου μας παρέχουν σημαντικές πληροφορίες για τη μηχανολογική λειτουργία του οχήματος. Οι πληροφορίες αυτές είναι διαθέσιμες μέσω των ενδεικτικών λιχνιών ή και γραπτών μηνυμάτων στο ταμπλό. Ανοίγοντας το διακόπτη του αυτοκινήτου, ο οδηγός θα πρέπει να επικεντρώνει την προσοχή του στις ενδείξεις αυτές. Τον προειδοποιούν για πιθανές δυσλειτουργίες ή βλάβες και τον προστατεύουν από επικίνδυνες καταστάσεις. Πριν ξεκινήσουμε, ελέγχουμε ότι βρίσκονται στο όχημα όλα τα απαραίτητα από τον νόμο έγγραφα όπως δίπλωμα οδήγησης, πιστοποιητικό εκπαίδευσης οδηγού κατά ADR,
άδεια κυκλοφορίας οχήματος, ασφάλεια οχήματος, κταίο οχήματος, πιστοποιητικό ογκομέτρησης δεξαμενής, πιστοποιητικό πυροσβεστήρων, γραπτές οδηγίες κατά ADR. Τέταρτος κανόνας. Ελέγχουμε τους καθρέπτες και τη σωστή ρύθμισή τους. Η σωστή ρύθμιση των καθρεπτών μας επιτρέπει να ελέγχουμε την κίνηση των οχημάτων και πεζών γύρω από το όχημά μας. Στα βαρέως τύπου οχήματα υπάρχουν τυφλά σημεία ορατότητας. Πολλά σοβαρά ατυχήματα έχουν συμβεί διότι δεν έγινε επαρκής έλεγχος των σημείων αυτών. Ο έλεγχος των τυφλών σημείων γίνεται με τη σωστή ρύθμιση των καθρεπτών. Κάθε όχημα απαιτείται να είναι εξοπλισμένο με τουλάχιστον 6 καθρέπτες. Αριστερά, ένας επίπεδος και ένας παραβολικός. Δεξιά, ένας επίπεδος, ένας παραβολικός και ένας πανοραμικός. Μπροστά, ένας μεγάλος πανοραμικός. Πέμπτος κανόνας. Όταν οδηγούμε, φοράμε ζώνη ασφαλείας. Δεν νοείται ο οδηγός και συνεπιβάτες να μην φορούν ζώνες ασφαλείας, πολύ περισσότερο ο επαγγελματίας οδηγός. Σε περίπτωση σύγκρουσης ή ανατροπής, η ζώνη ασφαλείας μας προστατεύει από σοβαρό τραυματισμό ή και απώλεια ζωής. Ως επαγγελματίες οδηγοί, αποτελούμε πρότυπο για όλους τους υπόλοιπους οδηγούς. Επομένως, φοράμε πάντα τη ζώνη ασφαλείας. Έκτος κανόνας. Είμαστε πάντα συγκεντρωμένοι όταν οδηγούμε. Η ασφάλεια κατά την οδήγηση απαιτεί το 100% της προσοχής και της συγκέντρωσής μας. Πριν ξεκινήσουμε το δρομολόγιο, απενεργοποιούμε το κινητό τηλέφωνο. Χαμηλώνουμε την ένταση του ραδιοφώνου, κλείνουμε το CB. Κατά την οδήγηση, αποφεύγουμε κάθε ενέργεια που αποσπά την προσοχή μας. Η επικοινωνία με τρίτους, η δυνατή μουσική, ο καφές και το φαγητό πρέπει να απολαμβάνονται με ασφάλεια όταν το αυτοκίνητο είναι σταθμευμένο. Έβδομος κανόνας. Ασφαλίζουμε τα αντικείμενα στην καμπίνα. Λαμβάνουμε υπόψη μας τον κίνδυνο που προκαλείται από τα μη σωστά ασφαλισμένα αντικείμενα μέσα στην καμπίνα του οχήματος. Πριν ξεκινήσει το όχημα, ελέγχουμε ότι δεν υπάρχει αντικείμενο ελεύθερο μέσα στην καμπίνα, όπως για παράδειγμα ένας πυροσβεστήρας που συχνά τοποθετείται στο πάτωμα μπροστά από τη θέση του συνοδηγού. Ένα αντικείμενο των 15 κιλών που ταξιδεύει μαζί μας στην καμπίνα με ταχύτητα μόλις 30 χιλιόμετρων την ώρα αποκτά ορμή που ισοδυναμεί με 450 κιλά. Όγδοος κανόνας. Τηρούμε πάντα τα όρια ταχύτητας. Ο νόμος καθορίζει τα όρια ταχύτητας στους αυτοκινητοδρόμους και δική μας υποχρέωση είναι να τα σεβόμαστε. Επειδή οι συνθήκες στο δρόμο επηρεάζονται από αστάθμιτους παράγοντες, ο επαγγελματίας οδηγός οφείλει επιπλέον να προσαρμόζει την οδική του συμπεριφορά ανάλογα με τις επικρατούσες συνθήκες. Η ταχύτητα του οχήματος είναι ο σημαντικότερος παράγοντας στην εξασφάλιση της απόστασης και του χρόνου που απαιτείται ώστε να αντιδράσουμε με ασφάλεια στην αποφυγή ενός ατυχήματος. Για παράδειγμα, αν χρειαστεί να πατήσουμε φρένο έκτακτης ανάγκης ή αλλιώς φρένο πανικού και ταξιδεύουμε με 70 χιλιόμετρα την ώρα, θα χρειαστούμε μεγαλύτερη απόσταση για να ακινητοποιήσουμε το αυτοκίνητο από το αν ταξιδεύαμε με 50 χιλιόμετρα την ώρα. Και ακόμη, διαφορετική απόσταση αν ο δρόμος είναι βρεγμένος ή στεγνός. Ιδιαίτερα σε περιοχές υψηλού κινδύνου, όπου βρίσκουμε περισσότερους πεζούς, παιδιά, σχολεία, ελαττώνουμε την ταχύτητα του οχήματός μας. Έτσι, θα έχουμε στη διάθεσή μας το χρόνο που απαιτείται για να αντιδράσουμε σωστά και με ασφάλεια.
Με άλλη ταχύτητα ταξιδεύουμε όταν ο δρόμος είναι ελεύθερος και με διαφορετική όταν παρουσιάζει πολλή κίνηση. Ο δρόμος μπορεί να είναι ίδιος, τα επιτρεπόμενα όρια να μην έχουν αλλάξει, όμως οι οδικές συνθήκες είναι κάθε φορά διαφορετικές. Άρα προσαρμόζουμε την ταχύτητά μας ανάλογα με τις συνθήκες του δρόμου. Η σωστή επιλογή της ταχύτητας μας δίνει τη σωστή απόσταση ασφαλείας από ένα προπορευόμενο όχημα. Ένας απλός τρόπος υπολογισμού της σωστής απόστασης ασφαλείας από το προπορευόμενο όχημα είναι ο υπολογισμός των 3 δευτερολέπτων. 1. Επιλέγουμε ένα σταθερό σημείο αναφοράς που να βρίσκεται στην άκρη του δρόμου, παραδείγματος χάρη ένα δέντρο ή ένας πυλώνας. 2. Όταν το προπορευόμενο όχημα περάσει από εκείνο το σημείο, εμείς αρχίζουμε και μετράμε 1001, 1002, 1003. 3. Αν περάσουμε το σημείο στα 1003 ή μετά, τότε έχουμε τη σωστή απόσταση ασφαλείας. Αν περάσουμε από το σημείο πριν μετρήσουμε μέχρι το 1003, τότε δεν έχουμε αρκετή απόσταση από το προπορευόμενο αυτοκίνητο και θα πρέπει να μειώσουμε την ταχύτητά μας ώστε να δημιουργήσουμε μεγαλύτερη απόσταση από αυτό. Θυμόμαστε ότι το ταξίδι μας γίνεται ασφαλέστερο και πιο άνετο όταν τηρούμε τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, ακόμα και αν οδηγούμε μόνοι μας σε ένα δρόμο ελεύθερο από κίνηση. Επίσης, ότι οι μεγάλες αυξομοιώσεις της ταχύτητας δεν μειώνουν το χρόνο του δρομολογίου. Αντίθετα, αυξάνουν την κατανάλωση του καυσίμου, καταπονούν περισσότερο το όχημα και επιβαρύνουν το περιβάλλον. Ένατος κανόνας. Τηρούμε τις διαδικασίες φόρτωσης. Προσεγγίζουμε την περιοχή των εγκαταστάσεων με χαμηλή ταχύτητα και μεγάλη προσοχή. Η κεντρική οδός παρουσιάζει κίνηση τόσο από συμβατικά αυτοκίνητα που συχνά ταξιδεύουν με αυξημένες για την περιοχή ταχύτητες, όσο και από τα βιτιοφόρα που εισέρχονται και εξέρχονται από τις εγκαταστάσεις. Κατευθυνόμαστε στο προκαθορισμένο σημείο στάθμευσης και ακινητοποιούμε το όχημα. Στο χώρο στάθμευσης και πριν εισέρθουμε στην εγκατάσταση, είναι απαραίτητο να πραγματοποιηθούν 3 έλεγχοι. Πρώτος, ελέγχουμε ότι όλα τα διαμερίσματα του βιτιοφόρου είναι κενά. Πάντα με γνώμονα την ασφάλεια, φοράμε τα απαραίτητα μέσα ατομικής προστασίας, ανεβάζουμε τα προστατευτικά κάγκελα της οροφής της δεξαμενής του οχήματος και ανεβαίνουμε με προσοχή στο βιτιοφόρο όπου ελέγχουμε τα διαμερίσματα με τις βέργες τους. Δεύτερος, ελέγχουμε ότι οι σφραγίδες στα καπάκια των ανθρωποθυρίδων είναι σε καλή κατάσταση και στη θέση τους. Αν δεν είναι, φροντίζουμε για την άμεση αντικατάστασή τους. Τρίτος, πραγματοποιούμε ένα σύντομο περιμετρικό έλεγχο ασφαλείας. Μετά την ολοκλήρωση των ελέγχων, κατευθυνόμαστε στο γραφείο δρομολόγησης για να συμπληρώσουμε την αίτηση φόρτωσης και να παραλάβουμε τις σφραγίδες διαμερισμάτων, δειγμάτων και τα δοχεία δειγματοληψίας. Κατόπιν, περιμένουμε στην αίθουσα αναμονής μέχρι να μας ειδοποιήσουν. Όταν μας ειδοποιούν, ανεβαίνουμε στο όχημά μας και κατευθυνόμαστε προς τη γεφυροπλάστιγκα. Θυμίζουμε ότι κατά την είσοδό μας στην εγκατάσταση, όλοι οι τροχοί του βιτιοφόρου πρέπει να έχουν πρόσφυση με το οδόστρωμα. Επομένως, πριν την είσοδό μας στο χώρο, φροντίζουμε να έχουμε κατεβάσει τον βοηθητικό άξονα ή αλλιώς τεμπέλη. Προσεγγίζουμε με χαμηλή ταχύτητα τη γεφυροπλάστιγκα για τη ζύγιση του απόβαρου και ασφαλίζουμε το όχημα με χειρόφρενο. Στο σημείο αυτό, πραγματοποιείται ο ημερήσιος έλεγχος ασφαλείας από τον αρμόδιο της εγκατάστασης και βεβαιώνουμε ότι 1. Όλες οι βάνες είναι κλειστές, καθώς και αυτές που χρησιμοποιούνται για την αποστράγγιση της σκάφης και 2. Ότι είναι τοποθετημένη η φλογοπαγίδα στην εξάτμιση. Με την ολοκλήρωση της ζύγισης και του ημερήσιου ελέγχου ασφαλείας, ακούμε το χαρακτηριστικό ηχητικό σήμα και κατευθυνόμαστε προς τις νησίδες των γεμιστηρίων. Προσοχή! Μέσα στις εγκαταστάσεις το όριο ταχύτητας είναι τα 10 χιλιόμετρα ανά ώρα.
δεν πρέπει να παραβιάζεται ποτέ και σε κάθε περίπτωση πρέπει να προσαρμόζεται στις επικρατούσες συνθήκες. Σταθμεύουμε σε θέση αναμονής αν ενδείκνυται και σβήνουμε τον κινητήρα. Για την ασφάλειά μας και πριν προσεγγίσουμε τις νησίδες, το βιτιοφόρο πρέπει να βρίσκεται σε απόσταση από αυτές και πίσω από την κίτρινη διαγράμμιση στον ασφαλτοτάπητα. Από θέση αναμονής συμβουλευόμαστε τον ηλεκτρονικό πίνακα για την προβλεπόμενη επιλογή νησίδας στην οποία θα φορτώσουμε με καύσιμα το βιτιοφόρο. Μόνο και εφόσον ανάψει η ένδειξη στον πίνακα, προχωρούμε για φόρτωση στην νησίδα που μας υποδεικνύει. Σταθμεύουμε το όχημα στο προδιαγεγραμμένο σημείο της νησίδας. Σβήνουμε τον κινητήρα και βεβαιώνουμε ότι ο γενικός διακόπτης ADR δεν τροφοδοτεί με ρεύμα το όχημα. Ασφαλίζουμε το όχημα με χειρόφρενο και φροντίζουμε να είναι κλειστά τα παράθυρα της καμπίνας. Προσοχή! Τα κλειδιά του οχήματος πρέπει να βρίσκονται πάντα στο διακόπτη. Υπενθυμίζουμε ότι όπως ισχύει για όλους τους χώρους των εγκαταστάσεων, ειδικά στις νησίδες φόρτωσης των γεμιστηρίων, είναι απαραίτητο να φοράμε τα ενδεδειγμένου τύπου αντιστατικής ένδυσης και υπόδυσης ασφαλείας, καθώς επίσης και τα απαιτούμενα για την εργασία μέσα ατομικής προστασίας. Ανοίγουμε το ντουλάπι των σωλήνων φόρτωσης του βιτιοφόρου και συνδέουμε τον ρευματοδότη της νησίδας στην αντίστοιχη υποδοχή του βιτιοφόρου. Σιγουρευόμαστε ότι έχει ανάψει η ενδεικτική κόκκινη λιχνία του φανοστάτη της νησίδας. Αφαιρούμε το προστατευτικό κάλυμα από το σωλήνα ανάκτησης ατμών του βιτιοφόρου και συνδέουμε το βραχίωνα ανάκτησης ατμών της νησίδας. Βγάζουμε τα προστατευτικά καλύματα των σωλήνων φόρτωσης των διαμερισμάτων του βιτιοφόρου που θα συνδεθούν με τους αντίστοιχους βραχίονες φόρτωσης των προϊόντων. Συνδέουμε τους βραχίονες και ανοίγουμε τις βάνες των σωλήνων που πρέπει να φορτώσουμε. Πληκτρολογούμε στη μονάδα ελέγχου της νησίδας τον κωδικό μας, τον αριθμό αίτησης φόρτωσης, καθώς και τον αριθμό των διαμερισμάτων στα οποία έχουμε συνδέσει τους βραχίονες φόρτωσης. Προσέχουμε ιδιαίτερα ότι έχουμε συνδέσει τον σωστό βραχίωνα στο σωστό διαμέρισμα. Ανοίγουμε το κεντρικό μπουτόν παροχής αέρα στο χειριστήριο του βιτιοφόρου, το οποίο ανοίγει και τα εξαεριστικά των διαμερισμάτων. Μετά, ανοίγουμε τα μπουτόν των αντίστοιχων διαμερισμάτων, τα οποία ανοίγουν τις αντίστοιχες ποδοβαλβίδες. Αφού βεβαιώσουμε ξανά ότι η ποσότητα προς φόρτωση αναδιαμέρισμα και προϊόν είναι η ζητούμενη, αρχίζουμε τη φόρτωση πατώντας το κουμπί με την ένδειξη Start στο χειριστήριο της νησίδας. Προσοχή! Κατά τη διάρκεια της φόρτωσης απαγορεύεται η απομάκρυση του οδηγού από το σημείο της φόρτωσης και η άνοδός του στη σκάφη του βιτιοφόρου. Η προσοχή μας είναι συνεχώς στραμμένη στη διαδικασία της φόρτωσης που πραγματοποιείται και φροντίζουμε ότι το σημείο στο οποίο στεκόμαστε είναι τέτοιο όπου αποφεύγεται η εισπνοή τυχόν αναδυόμενων ατμών. Αν διαπιστωθεί κάποια ανομαλία ή δημιουργηθεί επικίνδυνη κατάσταση πριν, κατά τη διάρκεια ή και μετά από τη φόρτωση, όπως μια διαρροή καυσίμου ή φωτιά, διακόπτουμε αμέσως τη λειτουργία των νησίδων φόρτωσης πιέζοντας τον μπουτόν άμεσης διακοπής λειτουργίας φόρτωσης. Όταν πλησιάζει η λήξη της φόρτωσης, ελέγχουμε ότι πέφτει η ροή της. Μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας, κλείνουμε το κεντρικό μπουτόν παροχής αέρα στο χειριστήριο. Κλείνουμε τις βάνες των σωλήνων φόρτωσης. Αφαιρούμε τους βραχίονες φόρτωσης και τους τοποθετούμε στη θέση τους στην νησίδα. Τοποθετούμε τα προστατευτικά καλύματα των σωλήνων. Βγάζουμε το βραχίωνα ανάκτησης ατμών και τοποθετούμε το προστατευτικό κάλυμα του σωλήνα ανάκτησης ατμών του βιτιοφόρου. Βγάζουμε το ρευματοδότη και τον τοποθετούμε στη θέση του. Με την ολοκλήρωση της φόρτωσης, τοποθετούμε τις σφραγίδες στα προστατευτικά καλύματα των σωλήνων των διαμερισμάτων. Βάζουμε μπροστά τον κινητήρα και απομακρυνόμαστε από το χώρο των νησίδων με προσοχή και την προβλεπόμενη χαμηλή ταχύτητα, κατευθυνόμενοι προς την έξοδο της εγκατάστασης. Σε περίπτωση που έχουμε διαπιστώσει υπολείμματα καυσίμου στη σκάφη του βιτιοφόρου, θα πρέπει να τα αποστραγγίσουμε στη σχάρα της εξόδου κατόπιν υπόδειξης του επιβλέποντα τη φόρτωση. Αφού αποστραγγιστούν τα υπολείμματα καυσίμου, κατευθυνόμαστε στη γεφυροπλάστιγκα.
Ζυγίζετε το βιτιοφόρο και αφού ακούσουμε το χαρακτηριστικό σήμα, κατευθυνόμαστε στον ενδεικνυόμενο χώρο στάθμευσης. Επιστρέφουμε στο γραφείο δρομολόγησης και παραλαμβάνουμε τα απαραίτητα παραστατικά του δρομολογίου που θα εκτελέσουμε. Φροντίζουμε να είναι τακτοποιημένα τα έγγραφα και τα άλλα αντικείμενα στον προβλεπόμενο χώρο και ξεκινάμε το δρομολόγιό μας. Κατευθυνόμαστε προς την κεντρική οδό με χαμηλή ταχύτητα και μεγάλη προσοχή στα εισερχόμενα οχήματα. Ελέγχουμε για τυχόν διερχόμενα οχήματα για να εισέρθουμε με ασφάλεια σε αυτήν. 10ος κανόνας. Τηρούμε τις διαδικασίες εκφόρτωσης. Κατά την είσοδό μας στο χώρο του πρατηρίου, φροντίζουμε να είναι χαμηλή η ταχύτητά μας. Απαιτείται μεγάλη προσοχή από τον οδηγό, καθώς βρίσκονται πεζοί και οχήματα που κινούνται ελεύθερα στο χώρο και η προσοχή τους δεν είναι στραμμένη στο βιτιοφόρο που εισέρχεται για εκφόρτωση. Γι' αυτό και δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στις υποδείξεις του υπευθύνου. Κατευθυνόμαστε στο χώρο που θα εκφορτώσουμε τα προϊόντα καυσίμου και σταθμεύουμε το όχημά μας με τέτοιο τρόπο, ώστε οι σωλήνες εκφόρτωσης και ανάκτησης του βιτιοφόρου να βρίσκονται από την πλευρά των φρεατίων των σωλήνων πλήρωσης των δεξαμενών. Προσοχή! Σταθμεύουμε πάντα το βιτιοφόρο με τέτοιον τρόπο, ώστε σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης να μπορεί να εξέλθει άμεσα και χωρίς τη διενέργεια οπισθοπορίας. Ακινητοποιούμε το όχημα, το ασφαλίζουμε με χειρόφρενο, σβήνουμε τον κινητήρα και αφήνουμε τα κλειδιά στο διακόπτη. Πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία εκφόρτωσης, βεβαιώνουμε ότι ο γενικός διακόπτης ADR δεν τροφοδοτεί με ρεύμα το όχημα. Φοράμε τα απαραίτητα μέσα ατομικής προστασίας και τοποθετούμε τους τάκους στον τράκτορα και στο καζάνι σε περίπτωση που η κλίση του εδάφους το απαιτεί. Βεβαιώνουμε ότι δεν εξυπηρετείται πελάτης στις νησίδες των αντλιών και ότι ο υπεύθυνος του πρατηρίου έχει τοποθετήσει στην είσοδο τους απαραίτητους κόνους ασφαλείας καθώς και την πινακίδα με την ένδειξη «κλειστό λόγω ανεφοδιασμού». Κατεβάζουμε τους πυροσβεστήρες του βιτιοφόρου στο χώρο εκφόρτωσης και τους τοποθετούμε δίπλα στο ντουλάπι και ανάμεσα στα φρεάτια των σωλήνων πλήρωσης των δεξαμενών. Οι κόνοι πρέπει να τοποθετούνται με τέτοιο τρόπο ώστε να εμποδίζουν την πρόσβαση τρίτων στο σημείο εκφόρτωσης. Πριν ξεκινήσουμε την εκφόρτωση, είναι απαραίτητο να πραγματοποιηθούν οι παρακάτω 3 έλεγχοι. Πρώτος, έλεγχος εγγράφων από τον οδηγό και τον υπεύθυνο του πρατηρίου. Δεύτερος, έλεγχος των αντίστοιχων διαμερισμάτων του βιτιοφόρου. Και τρίτος, έλεγχος της στάθμης των αντίστοιχων δεξαμενών του πρατηρίου, ώστε να εξασφαλίσει ότι η προσεκφόρτωση ποσότητα καυσίμου χωράει στη δεξαμενή. Με την ολοκλήρωση των ελέγχων, εξασφαλίζουμε ότι ο σωλήνας καταμέτρησης των αντίστοιχων δεξαμενών του πρατηρίου είναι κλειστός. Ανοίγουμε το ντουλάπι των σωλήνων εκφόρτωσης και ενώνουμε το καλώδιο γείωσης του βιτιοφόρου στο σημείο γείωσης των δεξαμενών. Εφόσον εκφορτώνουμε βενζίνες, αφαιρούμε το προστατευτικό κάλυμα του σωλήνα ανάκτησης ατμών του βιτιοφόρου και συνδέουμε τη μάνικα ανάκτησης ατμών σε αυτόν. Κατόπιν, αφαιρούμε το προστατευτικό κάλυμα του σωλήνα συλλογής ατμών βενζίνης του πρατηρίου και συνδέουμε το άλλο άκρο της μάνικας ανάκτησης σε αυτόν. Θυμίζουμε ότι αν εκφορτώνουμε πετρέλαιο, δεν κάνουμε χρήση της μάνικας ανάκτησης ατμών. Γι' αυτό και σε καμία περίπτωση δεν εκφορτώνουμε βενζίνες και πετρέλαια ταυτόχρονα. Αφαιρούμε τις σφραγίδες των σωληνώσεων εκφόρτωσης του βιτίου και τα προστατευτικά καλύματα των διαμερισμάτων που θέλουμε να εκφορτώσουμε. Προσοχή! Συνδέουμε τη μάνικα εκφόρτωσης πρώτα στο σωλήνα πλήρωσης της εκάστοτε δεξαμενής και μετά στο σωλήνα εκφόρτωσης του διαμερίσματος του βιτιοφόρου. Ανοίγουμε το κεντρικό μπουτόν παροχής αέρα του βιτιοφόρου και μετά εκείνα των ποδοβαλβίδων των διαμερισμάτων που θα εκφορτώσουμε. Προσοχή! Ποτέ δεν εκφορτώνουμε ταυτόχρονα περισσότερα από 2 διαμερίσματα καυσίμου. Ανοίγουμε τη βάνα του σωλήνα εκφόρτωσης του διαμερίσματος.
τοποθετούμε τον ειδικό κουβά αποστράγγισης κάτω από αυτό και συνδέουμε το καλώδιο γείωσής του στον σωλήνα εκφόρτωσης. Ανοίγουμε το βανάκι δειγματοληψίας για 1 έως 2 δευτερόλεπτα μέχρι να απελευθερωθεί ο αέρας που εγκλωβίζεται μεταξύ στομίου και μάνικας και ξεκινάει η εκφόρτωση. Καθώς παραδίδεται το καύσιμο, ανοίγουμε και πάλι το βανάκι δειγματοληψίας και παίρνουμε δείγμα του προϊόντος από το διαμέρισμα που εκφορτώνεται. Προσοχή! Το δοχείο δειγματοληψίας πρέπει να είναι επίσης συνδεδεμένο με το σωλήνα εκφόρτωσης μέσω καλωδίου γείωσης. Καθ' όλη τη διάρκεια της παράδοσης καυσίμου στο πρατήριο, ο οδηγός παραμένει στο χώρο των σωλήνων εκφόρτωσης του βιτιοφόρου, ενώ ο υπεύθυνος του πρατηρίου στο χώρο των φρεατίων των σωλήνων των δεξαμενών. Με την ολοκλήρωση της παράδοσης καυσίμου, κλείνουμε τη βάνα του σωλήνα εκφόρτωσης του διαμερίσματος και ακολουθούμε τις εξής ενέργειες. Κλείνουμε όλα τα μπουτόν από το χειριστήριο. Ανοίγουμε το βανάκι δειγματοληψίας, ώστε να πάρει αέρα η μάνικα για να ξεφορτώσει και το υπολοιπόμενο προϊόν. Αποσυνδέουμε τη μάνικα εκφόρτωσης από το βιτιοφόρο. Τοποθετούμε το προστατευτικό κάλυμα στη θέση του. Αποσυνδέουμε τη μάνικα εκφόρτωσης από το σωλήνα πλήρωσης του φρεατίου της δεξαμενής. Αφαιρούμε τη μάνικα ανάκτησης ατμών από το σωλήνα ανάκτησης ατμών του πρατηρίου και τοποθετούμε το προστατευτικό κάλυμα. Κατόπιν, αφαιρούμε το άλλο άκρο της μάνικας ανάκτησης ατμών από το σωλήνα ανάκτησης ατμών του βιτιοφόρου και τοποθετούμε και εκεί το προστατευτικό κάλυμα. Αποσυνδέουμε το καλώδιο γείωσης από τη δεξαμενή, το μαζεύουμε και κλείνουμε το ντουλάπι. Βεβαιώνουμε ότι όλα τα βανάκια των απορροών και αποχετεύσεων του βιτιοφόρου είναι κλειστά. Σφραγίζουμε τα δείγματα και τα παραδίδουμε στον υπεύθυνο του πρατηρίου. Τοποθετούμε στο βιτιοφόρο όλα τα εξαρτήματα που έχουμε χρησιμοποιήσει για την εκφόρτωση και τα ασφαλίζουμε στους προκαθορισμένους χώρους. Παίρνουμε μαζί μας το δελτίο αποστολής υπογεγραμμένο και σφραγισμένο από τον υπεύθυνο του πρατηρίου προς παράδοση στο αρμόδιο γραφείο της δρομολόγησης. Με την ολοκλήρωση της παράδοσης καυσίμων, αποχωρούμε από το πρατήριο με προσοχή και χαμηλή ταχύτητα. Ο υπεύθυνος του πρατηρίου αφαιρεί τους κόνους και τη σήμαση από την είσοδο και συνεχίζει την εξυπηρέτηση των πελατών του. Η κοινή μας δέσμευση στην ασφάλεια, αλλά και η προσωπική προσπάθεια όλων στην τήρηση των κανόνων καθημερινά, είναι τα εχέγγυα που θα μας οδηγήσουν στην επίτευξη του στόχου μας για 0 ατυχήματα.